Λοιπόν, πάμε να πούμε καλημέρα. Μετά από καιρό η αλήθεια είναι. Να βρούμε τον κύριο Χρήστο Κρίγκα, φοροτεχνικό, πολύ έμπειρο, για να μιλήσουμε λίγο για αυτή την ιστορία του εξαημέρου που έχει προκαλέσει αρκετή κουβέντα. Καλημέρα και Κρίγκα, καλημέρα αγαπητέ Χρήστο. Καλημέρα κύριε Γιώργο Ψάρτη, καλημέρα αγαπητέ Γιώργο μετά από καιρό. Τι κάνεις Χρήστο μου, πώς έχουμε καιρό να τα πούμε. Πάντα όμως όταν έρχονται στη θέματα της επικαιρότητας, τα οποία είναι ζωντανά για την εργασία, για τα φορολογικά των επιχειρήσεων και όλα τα υπόλοιπα, τα λέμε. Ναι, αυτό είναι η αλήθεια. Λοιπόν, θα μας βοηθήσει σε παρακαλώ πάρα πολύ αγαπητέ Χρήστο για το εξαήμερο, τι είναι αυτό, ποιους αφορά και αν αυτό ρε παιδί μου από την εμπειρία, από το μάτι σου, αν υποκρύπτει κάτι, δηλαδή τι πάμε σε εξαήμερο γενικό, εκεί θέλω να καταλήξω. Αλλά δώσε μας σε παρακαλώ πάρα πολύ, τι στοιχεία έχεις για την ιστορία αυτή. Βάσει των νόμων, Γιώργο, βάσει αυτό που ισχύει, ναι, σε καμία των περιπτώσεων, στην κεντρική ιδέα, στο γενικό κανόνα, για το σύνολο των επιχειρήσεων, δεν ισχύει εξαήμερη εργασία. Αυτό το οποίο ισχύει, ναι, είναι το πενθήμερο οχτάωρο, ναι, ή σε κάποιες περιπτώσεις και σε όχι όλες τις περιπτώσεις, εξαήμερη εργασία με 6-67 ώρες. Δηλαδή, δεν μπορεί να υπερβεί μέσα στην εβδομάδα το 40ωρο. Ναι. Αυτός είναι ο γενικός κανόνας. Αν χτυπήσουμε εξαήμερη εργασία με 6-67 ώρες, καταλήγουμε πάλι 40 ώρες. Μάλιστα. Ή ο γενικός κανόνας που είναι το πενθήμερο οχτάωρο. Υπάρχουν όμως επιχειρήσεις οι οποίες λειτουργούν 24/7, δηλαδή 24ωρο σε 7 ημέρες. Αυτές είναι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν το σύστημα βαρδιών. Μιλάμε για βιομηχανίες, μιλάμε για συστήματα υγείας, για επιχειρήσεις και για δομές οι οποίες λειτουργούν επί της ουσίας ολόκληρη τη μέρα. Μάλιστα. Εκεί λοιπόν που υπάρχουν βάρδιες, βιομηχανία. Μια βιομηχανία είναι ανοιχτή 24 ώρες την ημέρα σε 7 ημέρες. Αυτοί λοιπόν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν χρήση τη μονομερή δυνατότητα, δηλαδή είναι διευθυντικό δικαίωμα του εργοδότη να πει και να επιβάλλει στον εργαζόμενο ότι ξέρεις κάτι, λόγω των αναγκών της επιχείρησης του συστήματος βαρδιών θα πρέπει να δουλέψει και μια έκτη ημέρα. Αυτό, Γιώργο, δεν σημαίνει ότι καταλύεται και πάλι μπορεί κάποιες 365 μέρες να δουλεύει σύστημα εξαήμερης εργασίας, γιατί προβλέπεται από τον νόμο ότι θα πρέπει μέσα στην επόμενη εβδομάδα να δίνεται μία ημέρα ρεπό. Μισό λεπτό. Είπες κάτι που για μένα είναι σημαντικό και θέλω να δούμε τι πληροφορίες υπάρχουν. Λες, κατόπιν διευθυντικού δικαιώματος, δηλαδή μπορεί να πει ο εργαζόμενος όχι. Σε αυτή την περίπτωση δεν μπορεί να πει ο εργαζόμενος όχι, ότι δεν μπορώ να δουλέψω, αρκεί μόνο, Γιώργο, να πούμε τι, να μην καταλύεται το βασικό γράμμα του νόμου, το οποίο παράδειγμα θέλει εξαήμερη εργασία σε αυτές τις επιχειρήσεις οι οποίες δεν λειτουργούν με το σύστημα των βαρδιών ή σε εξαιρετικές περιπτώσεις, λέει ο νόμος, για κάποιες επιχειρήσεις με φόρτο εργασίας σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα του χρόνου. Και εκεί θα πρέπει αυτές οι επιχειρήσεις για μόνο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα του έτους, δηλαδή για ένα διάστημα 2-3 μηνών για κάποιες επιχειρήσεις οι οποίες παράδειγμα μπορεί να έχουν ένα συγκεκριμένο φόρτο εργασίας. Και πάλι όμως θα πρέπει να υπάρχει δήλωση στο Εργάνη 2. Το Εργάνη 2 για τον κόσμο μας ακούει είναι πλέον το πληροφοριακό σύστημα που αφορά εργοδότες και εργαζομένους, το οποίο έρχεται πλήρως να αποτυπώσει αυτό το οποίο σημαίνει στην καθημερινότητα ενός εργαζομένου. Δηλαδή η εργασία του εργαζομένου αποτυπώνεται πλήρως μέσα από το Εργάνη 2. Και η πλήρης αποτύπωση βέβαια είναι και η ψηφιακή κάρτα εργασίας, την οποία δεν θα πρέπει να την ξεχνάμε, γιατί πλέον υπάρχει το χτύπημα της ψηφιακής κάρτας εργασίας. Από 1η Πρώτου του 24 έλεγε ο νόμος, αλλά με πλήρη εφαρμογή από 1η Εβδόμου, δηλαδή πριν μια εβδομάδα, θεσπίστηκε ότι πλέον ο εργαζόμενος στις βιομηχανίες και στο λιανικό εμπόριο, σε όλα τα μαγαζιά δηλαδή της λιανικής που έχουν συγκεκριμένους κωδικούς, σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει, Γιώργο, να χτυπάνε την ψηφιακή κάρτα εργασίας. Τι είναι ψηφιακή κάρτα εργασίας? Υπάρχει ένας αριθμός, δηλαδή αυτό που γνωρίζουμε όλοι, όπου κάθε εργαζόμενος θα έχει ένα τέτοιο συγκεκριμένο αριθμό, και πριν μπει στην επιχείρηση θα πρέπει να χτυπάει την ψηφιακή κάρτα εργασίας, έτσι ώστε να αποτυπώνει το χρόνο που δουλεύει. Ναι, να ρωτήσω κάτι άλλο για να ξαναγυρίσουμε πάλι στο εξαήμερο. Υπάρχει συγκεκριμένο, εκτός από τις επιχειρήσεις, ας πούμε, του τουρισμού που δουλεύουν την περίοδο του τουρισμού? Θέλω να σου πω κάτι για τον τουρισμό. Ωραία, και τον επιστημισμό. Πριν φτάσουμε λοιπόν να μου πεις γι' αυτό. Οι επιχειρήσεις 24/7 που δουλεύουν 3 βάρδιες, 7 μέρες την εβδομάδα. Αυτή η δυνατότητα του εξαημέρου είναι για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα ή είναι SAE για τον εργαζόμενο? Σε αυτούς
αυτούς μπορεί να είναι και μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, σε αυτούς που δουλεύουν το 24/7, με συγκεκριμένες όμως προϋποθέσεις, έτσι. Μιλάμε τώρα για βιομηχανίες ή οτιδήποτε άλλο, αλλά και πάλι ο γενικός κανόνας του πενθημέρου σε αυτές τις περιπτώσεις δεν καταλύεται, γιατί μέσα στην επόμενη εβδομάδα θα πρέπει να δίνεται και ένα ρεπό, άρα και εκεί υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες σε αυτή την περίπτωση. Βέβαια, να πούμε για τον εργαζόμενο, για να μην το ξεχνάμε, γιατί μέχρι τώρα επί της ουσίας πριν εφαρμοστεί αυτός ο νόμος, τι είχαμε τη μη νόμιμη υπερορία ή υπερεργασία. Έρχεται λοιπόν η θεσμοθέτηση με αυτόν τον νόμο επί της ουσίας να πει στις επιχειρήσεις ότι ξέρετε κάτι, για να μην υπερβαίνετε και τον όρο των λεγόμενων παράνομων υπεροριών, σας δίνουμε μία 6η ημέρα για να καλύψετε αυτές, να νομοθετηθεί αυτή η περίπτωση, να κλείσει δηλαδή και να πληρωθεί, Γιώργο, νομίμως ο εργαζόμενος. Εκεί θέλω να φτάσω. Επιχείρηση να πληρωθεί ο εργαζόμενος, δηλώντας απόλυτα το χρόνο το μέσα από το Εργάνι 2 και χτυπώντας την ψηφιακή κάρτα, να πάμε στον εργαζόμενο και να του πούμε το εξής. Την 6η μέρα την οποία θα δουλέψεις, η οποία, Γιώργο, αν μου επιτρέπεις, δεν έχει ούτε μία ώρα πάνω από το 8ωρο, δεν μπορείς δηλαδή στην 6η μέρα να βάλεις υπερορία υπεργασία. Ο εργαζόμενος θα πληρωθεί με 40% προς αύξηση, και αν είναι Κυριακή, η οποία έχει Κυριακή προς αύξηση 75%, τότε θα πρέπει ο εργαζόμενος να πληρωθεί το μισθό του επί 115%. Δηλαδή το 40% του εξαημέρου συν το 75% της αργίας. Μάλιστα, ξεκάθαρα, γιατί αυτό ήθελα να ρωτήσω. Τώρα πες μας για τον τουρισμό και για το επισιτισμό. Απλά να πούμε κάτι στον τουρισμό. Το τι μπορεί να γίνεται στον τουρισμό ή στον επισιτισμό, δεν είμαστε, Γιώργο, εδώ, αν μου επιτρέπεις, να το σχολιάσουμε. Υπάρχει μια πρακτική, οτιδήποτε άλλο. Αυτό το οποίο όμως θα πρέπει να γνωρίζουν οι επιχειρήσεις, οι οποίες κάποια στιγμή, και αυτού του είδους οι επιχειρήσεις δεν μπήκαν φέτος, Γιώργο, για συγκεκριμένους λόγους, γιατί δεν προλάβαιναν να γίνει και πλήρη εφαρμογή της ψηφιακής κάρτας. Όταν όμως θα μπουν στην ψηφιακή κάρτα εργασίας, θα πρέπει να γνωρίζουν ότι υπάρχει, ειδικά στον επισιτισμό, υπάρχει η πενθήμερη και μόνο 8ωρη εργασία, και δεν δίνεται δυνατότητα σε αυτές τις επιχειρήσεις της 6ης ημέρας. Πολλοί μπορεί να έχουν τις ανάγκες, λογικό ότι υπάρχουν ανάγκες στον επισιτισμό και στον τουρισμό, αλλά ο επισιτισμός, συγκεκριμένα με την συλλογική σύμβαση εργασίας που υπάρχει, που ισχύει, δίνει το δικαίωμα μόνο της πενθήμερης 8ωρης εργασίας. Τέλος, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όλα αυτά, αγαπητέ Γιώργο, δηλωμένα, το ξαναλέω ξανά, στο Εργάνι 2. Αυτό δηλαδή δίνει το δικαίωμα στον εργαζόμενο, ο οποίος μπορεί να καταπατάται ο χρόνος εργασίας του ή οτιδήποτε άλλο, να επικαλεστεί αύριο ένα πρόγραμμα, το πρόγραμμα Εργάνι 2, που είναι πλήρως αποτυπωμένες οι ώρες του, και αν υπάρχουν προβλήματα σε αυτές τις περιπτώσεις να λυθούν στο κομμάτι της επιθεώρησης εργασίας. Όμως, αν μου επιτρέπεις, Γιώργο, κάτι τελευταίο, θα πρέπει να πούμε και τα δικαιώματα που έχουν επιχειρήσεις, και ένα μεγάλο ζήτημα για τις επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν υπάρχει λείπει σημαντικός αριθμός αυτή τη στιγμή από την αγορά εργασίας για τους εργαζομένων και τους ανθρώπους οι οποίοι ζητάνε κόσμο. Είτε αφορά αυτό την ηπειρωτική Ελλάδα, είτε αφορά την νησιωτική Ελλάδα, σε αυτό το κομμάτι του τριμήνου τώρα που ισχύει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο, για μια ακόμα φορά. Καλημέρα. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καταλάβατε λοιπόν τι ακριβώς συμβαίνει με τα δεδομένα μέσα από τον κύριο Χρήστο Κρίγκα, πάρα πολύ έμπειρο, που ό,τι λέει είναι αυτά που ισχύουν από τον νόμο.